κουράζεστε μόνο έτσι όπως κάθεστε τώρα. Για πείτε. Βρήκα ένα καναπέ, το να μην κουράζω τους υπαλλήλους μου και όπου κι αν είσαι να στο φέρω με τέτοια μεταφορικά τα οποία βγάζουν μάτια. Καναπές κρεβάτι με αφρό μνήμης, ξαπλώνεις, αράζεις και ξεχνιέσαι. 2,15 διάσταση, θα σου δείξω πώς ήταν και πώς έγινε. Πλενόμενο. Ανοίγεις φερμάρι εδώ, νερώθηκε, λόζαν τα παιδιά σου, το πλένεις και τα μαξιλάρια με 5,99 μόνο, αλλά πριν το αγοράσεις θέλω δύο πράγματα. Να έρθεις από εδώ να το δοκιμάσεις και το δεύτερο, να φέρεις και τα παιδιά σου για να παίζουν εδώ μέσα.